Μπαρμπάρ Γιουνάν. Τι σημαίνει αυτή η λέξη? Βάρβαροι Έλληνες. Ποιοι τα λένε αυτά? Αυτοί που κατέσφαζαν για 400 ολόκληρα χρόνια τους σκλαβωμένους Έλληνες. Όλα όσα ξέρουμε μέχρι σήμερα για την ελληνική ιστορία είναι παραμύθια κάποιων φασιστών, ρατσιστών και πολλών άλλων. Σύμφωνα λοιπόν με τους ειδικούς, η πραγματική ιστορία της χώρας μας για τους Τούρκους έχει ως εξής. Ο περίφημος αρχαίος ελληνικός πολιτισμός ήταν τουρκογενής προέλευσης και οι μεγάλοι αρχαίοι φιλόσοφοι ήταν Τούρκοι. Όπως Τούρκος ήταν ο Όμηρος, ο Ιπποκράτης, ο Θαλής, ο Μιλήσιος και πολλοί άλλοι. Οι ίδιοι αρχαίοι Έλληνες ήταν ένα κράμα διάφορων φυλών που εξαφανίστηκαν εξ ολοκλήρου μετά την κατάκτηση της Ελλάδας από τους Ρωμαίους. Η σύγχρονη ελληνική γλώσσα είναι ένα κράμα τουρκοσλαβοαραβικών στοιχείων σύμφωνα με την Τουρκία. Και φυσικά ο Μέγας Αλέξανδρος δεν είχε καμία σχέση με τους Έλληνες, αλλά ήταν Αλβανός ή Σκοπιανός ή Τουρκόφωνος. Η απελευθέρωση της Κωνσταντινούπολης από τους διεφθαρμένους Βυζαντινούς που δεν είχαν καμία εθνικότητα έγινε για να ωφεληθούν οι Ορθόδοξοι, καθώς ανέκτησαν την κυριαρχία σε όλη την έκταση της αυτοκρατορίας. Η Pax Ottomana ήταν ευεργετική για τους Ορθόδοξους που απέκτησαν μεγάλη δύναμη και καταπίεζαν, και συχνά έσφαζαν τους καημένους μουσουλμάνους. Ακούτε τι λένε. Το 1821 ήταν μια άθλια ανταρσία πατεώνων, κλεφτών, δολοφόνων και φοροφυγάδων, οι οποίοι έσφαζαν το μουσουλμανικό πληθυσμό στα νότια της Βαλκανικής Χερσονήσου. Οι άλλοι Ορθόδοξοι μέσα στην αυτοκρατορία υπονόμευαν προδοσίες και σαμποτάζ την νόμιμη Οθωμανική αρχή, ενώ συχνά προέβαιναν σε σφαγές των φιλιελληνικών μουσουλμάνων. Η εισβολή του ξένου στρατού του διαβόλου σε Ιστάρ Αστέρ στη Μικρά Ασία το 1919 ήταν μια απάνθρωπη κατοχή των πατρών εδάφων των Τούρκων και οι ξένοι εισβολείς, δηλαδή οι Έλληνες, βίαζαν και έσφαζαν μουσουλμάνες. Στην υποχώρησή τους το 1922, μετά την επέλαση του Κεμάλ, κατέκαψαν όλη τη Δυτική Μικρά Ασία και έσφαξαν δεκάδες χιλιάδες. Εκείνη την περίοδο λένε πως έγινε μεγάλη γενοκτονία των μουσουλμάνων Τούρκων στον Πόντο από τους Ορθοδόξους, που έκαιγαν τα μουσουλμανικά χωριά και βίαζαν τις μουσουλμάνες. Αυτά τα διδάσκουν στα παιδιά τους. Και συνεχίζει. Το σύγχρονο ελληνικό κράτος, αφού είχε την αμέριστη βοήθεια από τους Δυτικούς, απέσπασε παράνομα εδάφη της Τουρκίας, όπως τα τουρκικά νησιά του Αιγαίου που κατέχει παράνομα. Είναι ένα κράτος τεχνητό, που κατοικείται από διάφορες μειονότητες που δεν έχουν καμία σχέση μία με την άλλη. Τέλος, οι χριστιανοί ήταν πάντα αιμοβόροι, και αυτό φαίνεται μέσα από τις εκκλησίες τους. Πίνουν αίμα και τρώνε ανθρώπινη σάρκα. Μάλιστα, έτσι ακριβώς λένε για την Αγία Κοινωνία, σώμα και αίμα Χριστού, κάνοντάς μας και ανθρωποφάγους κανίβαλους τώρα. Αυτά τα ωραία διδάσκονται στη Σχολή Ιστορίας της Άγκυρας. Και ας μην εκπλαγούμε αν αύριο, έτσι όπως το πάνε, θελήσουν να μας επιβάλλουν να τα μαθαίνουν και τα δικά μας παιδιά, γράφοντας μια νέα πραγματική ιστορία για εκείνους, απαγορεύοντας ακόμη και το Πάτερ ημών και κάθε άλλη ορθόδοξη εκδήλωση στα ελληνικά σχολεία. Θυμάστε τι έγινε στην πανδημία. Εμπρός λοιπόν, στο δρόμο που χάραξαν όλοι αυτοί από πάνω μας. Εμείς θα τα δεχθούμε όλα αυτά?